Γεια σας, είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα κάνουμε ένα διαφορετικό μάθημα. Σε αυτό το μάθημα θα εξασκήσετε τον προφορικό σας λόγο δίνοντας σύντομες απαντήσεις για τον εαυτό σας. Θα δώσετε σύντομες απαντήσεις για το παρόν, το παρελθόν και το μέλλον, χρησιμοποιώντας το ρήμα είμαι. Ξεκινάμε λοιπόν. Αρχίζουμε με το παρόν. Θα σας ρωτάω, είσαι, είστε και εσείς θα μου λέτε ναι, είμαι ή όχι, δεν είμαι. Πρώτη ερώτηση. Είσαι, είστε Έλληνας ή Ελληνίδα? Ωραία. Τέλεια. Δεύτερη ερώτηση. Είσαι, είστε ελεύθερος ή ελεύθερη? Τέλεια. Μπράβο. Τρίτη ερώτηση. Είσαι, είστε πολύγλωσσος ή πολύγλωσση? Ναι, έτσι. Ναι, είμαι ή όχι, δεν είμαι. Πολύ ωραία. Είσαι, είστε μουσικός? Ωραία. Είσαι, είστε ταλαντούχος ή ταλαντούχα? Πάρα πολύ ωραία. Είσαι, είστε φιλόζωος? Πολύ ωραία. Τέλεια. Είσαι, είστε νέος ή νέα? Ωραία. Είσαι ή είστε διάσημος ή διάσημη? Τέλεια. Είσαι, είστε έξυπνος ή έξυπνη? Υπέροχα. Και η τελευταία ερώτηση για το παρόν. Είσαι, είστε αθλητής ή αθλήτρια? Ωραία. Αφού δώσατε τις απαντήσεις σας για το παρόν, περνάμε τώρα στο παρελθόν. Θα σας ρωτάω, ήσουν, ήσασταν και εσείς θα μου λέτε ναι, ήμουν ή όχι, δεν ήμουν. Ήσουν, ήσασταν χθες στο πανεπιστήμιο? Ωραία. Ήσουν, ήσασταν σπίτι το πρωί? Ωραία. Ήσουν, ήσασταν φέτος στην Ελλάδα? Πολύ ωραία. Ήσουν, ήσασταν καλός μαθητής ή καλή μαθήτρια? Εξαιρετικά. Ήσουν, ήσασταν το βράδυ στο εστιατόριο?
Τέλεια. Ήσασταν πέρυσι στη Κρήτη. Δεν πειράζει. Την επόμενη φορά. Ήσασταν τυχερός ή τυχερή σήμερα. Ωραία. Ήσασταν απασχολημένος ή αποσχολημένη την προηγούμενη εβδομάδα. Καταλαβαίνω. Κι εγώ. Ήσασταν έτοιμος ή έτοιμη για το τεστ. Μπράβο. Και η τελευταία ερώτηση για το παρελθόν. Ήσασταν χθες το βράδυ σε ένα συνέδριο. Μάλιστα. Και τώρα περνάμε στο μέλλον. Θα σας ρωτάω, θα είσαστε και εσείς θα μου απαντάτε ναι, θα είμαι ή όχι, δεν θα είμαι. Θα είσαστε σπίτι αύριο. Τι κρίμα. Θα είσαστε χαρούμενος ή χαρούμενοι μετά το μάθημα. Ωραία, χαίρομαι. Θα είσαστε στην καφετέρια αύριο το μεσημέρι. Ωραία. Θα είσαστε στη δουλειά σήμερα όλη τη μέρα. Λυπάμαι. Θα είσαστε στην Ελλάδα το επόμενο καλοκαίρι. Τέλεια. Σας περιμένουμε. Θα είσαστε κουρασμένος ή κουρασμένη το βράδυ. Ωραία, κατάλαβα. Και η τελευταία ερώτηση για το μέλλον. Θα είσαστε στον αγώνα την Κυριακή. Ωραία. Αυτό ήταν λοιπόν και για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αν σας άρεσε, μην ξεχάσετε να πατήσετε μου αρέσει και επίσης να μου γράψετε στα σχόλια αν θέλετε περισσότερα τέτοια βίντεο. Επίσης, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου και να με ακολουθήσετε εδώ. Σας εύχομαι μία όμορφη μέρα. Γεια σας!